Καλώς ήρθατε και πάλι. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε μείνει στη login.html. Τώρα θα φτιάξουμε μια καινούργια σελίδα η οποία θα είναι για το inbox μας, κάνοντας μια καινούργια σελίδα inbox.html. Την ανοίξουμε εδώ, στην οποία θα βάλουμε ό,τι έχουμε γράψει μέχρι τώρα με Ctrl-C και Ctrl-V. Θα διαγράψουμε ό,τι έχουμε βάλει μέσα στην main και για να την εμφανίσουμε μετά από την login page θα πρέπει να βάλουμε στην φόρμα μας να μας πηγαίνει εκεί. Λοιπόν, για να κάνουμε τώρα, για να μας πηγαίνει η φόρμα μας στην inbox.html θα βάλουμε στο form action inbox.html και data transition equals slide equals submit. Λοιπόν, το action μας συμφωνίζει την σελίδα στην οποία θα μας πάει αυτή η φόρμα. Το data transition είναι ο τύπος με τον οποίο θα γίνει η αλλαγή από σελίδα σε σελίδα. Κάνοντας refresh στη σελίδα μας, πατώντας login, χωρίς κανέναν έλεγχο μας πηγαίνει στην επόμενη σελίδα μας που έχουμε φτιάξει, την inbox.html. Όπως βλέπουμε έχει κάνει pass και κάποια values, τα οποία είναι αυτά εδώ. Ας πούμε drag test login equals drag και puzzles test. Σε ένα κανονικό παράδειγμα θα έπρεπε να υπάρχει ένας έλεγχος για το username και το password. Αυτό όμως είσαστε καλείστε να το φτιάξετε μόνοι σας για να το χρειαστείτε. Υπάρχουν πολλοί άλλοι τρόποι για να φτιάξετε μια φόρμα σε περίπτωση που αυτή εδώ συγκεκριμένη με τον τύπο της form δεν θα σας βολεύει. Λοιπόν, και πάμε αυτή τη στιγμή να φτιάξουμε την inbox.html. Την inbox.html. Να σας δείξω μέσα είναι τα transitions που υπάρχουν, ανοίγοντας παραπάνω τη σελίδα. Ας εμφανίζονται τα transitions που είναι αυτά εδώ, τα οποία είναι όλα αυτά. Πατώντας πάνω σε καθένα μπορείτε να δείτε τι ακριβώς κάνει το καθένα. Ας πούμε το flip, take me back, pop ή το flow. Το flow μου αρέσει πάρα πολύ. Θα το χρησιμοποιήσουμε αργότερα και ως ένα παράδειγμα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε θέλετε από αυτά. Όταν θα το δοκιμάζετε σε κινητές συσκευές δεν θα σας παίξει παντού, διότι κάποιες συσκευές δεν υποστηρίζουν 3D. Λοιπόν, και μιας και ανέφερα τις κινητές συσκευές, κάτι που ίσως έπρεπε να το κάνω από την αρχή, θέλω να εγκαταστήσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο θα μας βοηθήσει στην ανάπτυξη για τα κινητά. Λοιπόν, αυτό το πρόγραμμα λέγεται Adobe Edge Inspect. Adobe Edge Inspect, αυτό εδώ είναι, το οποίο εμείς για να το κατεβάσουμε μια στιγμή. Αυτό το εργαλείο θα μας βοηθήσει να βλέπουμε στην κινητή μας, στο κινητό μας ή στο tablet που θέλουμε να τεστάρουμε την εφαρμογή μας, θα μας δείχνει ακριβώς αυτό που βλέπουμε και στο browser. Για να γίνει λοιπόν αυτό, θα πρέπει να εγκαταστήσουμε στον υπολογιστή μας το πρόγραμμα της Adobe, το Edge Inspect. Θα πρέπει να εγκαταστήσουμε στο Chrome το plugin της Adobe για το Edge Inspect και θα πρέπει να εγκαταστήσουμε και στο κινητό μας την εφαρμογή η οποία είναι για το Adobe Edge Inspect. Ναι, φαίνονται πολλά,
Αλλά πραγματικά κάνω θαύματα για το development. Λοιπόν, θα χρειαστεί να κρατήσετε αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι... δεν κάνω λάθος, όχι. Αυτό εδώ είναι για το plugin για το Chrome. Το παρακάτω είναι το application για το Android και το παρακάτω είναι για τα iTunes. Αναλόγως είναι το κινητό που έχετε. Λοιπόν, πάμε να καταστήσουμε τώρα το πρόγραμμα. Πατήσουμε ένα try. Λοιπόν, πατώντας download, μας ζητάει να κάνουμε sign up. Εγώ έχω ήδη ένα λογαριασμό, τότε πατάω sign in και με αφήνει να κατεβάσω το Adobe Creative Cloud. Από το Adobe Creative Cloud θα χρησιμοποιήσουμε μόνο το Adobe Edge Inspect, οπότε τα υπόλοιπα μας είναι περιττά. Θα το ανοίξουμε. Yes. Λοιπόν, όσο μας το κάνει download και εγκατάσταση, εγώ θα πατήσω να... Λοιπόν, και μου το έκανε εγκατάσταση, μετά μου εμφανίζει ακριβώς αυτό εδώ το μήνυμα, στο οποίο μου ζητάει να συνδεθώ. Αυτό, sign in. Ίσως να χρειαστεί να βάλουμε το English. Αγγλική. Όσο το κάνει η κατάσταση, μπορούμε να κατεβάσουμε το add-on, το οποίο είναι στα Tools Extensions. Okay. Settings. Όχι. Εδώ στα extensions θα πρέπει να βρίσκουμε μπρος the gallery και να βάζουμε το Adobe Edge Inspect. Το οποίο είναι free. Θα πατήσουμε το add. Όσο μας το κάνει δάση εκεί, πάμε λίγο εδώ και βλέπουμε ότι εδώ το Edge Inspect είναι up to date. Θα κλείσουμε το Creative Cloud και μας έχει κάνει και εγκατάσταση αυτή τη στιγμή στο κινητό με τις οδηγίες πώς πρέπει να ρυθμίσουμε τη συσκευή μας. Είναι πάρα πολύ εύκολη η διαδικασία, οπότε δεν θα μπω καθόλου στο πώς πρέπει να σετάρει τη συσκευή σας. Το μόνο που πρέπει να προσέξετε είναι πως πάντα πρέπει να τρέχει το Adobe Edge Inspect. Εγώ θα το κάνω αυτό pin το Start Menu, αυτό εδώ.
Connect the inspect. Θα πατήσουμε yes. Εδώ δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι, το κλείσουμε και πρέπει να τρέχει και μετά, εφόσον έχουμε ανοίξει το πρόγραμμα, μπορούμε να ανοίξουμε και το plugin, το οποίο αυτή τη στιγμή λειτουργεί κανονικά και μας λέει πως η IP μας αυτή τη στιγμή είναι 192 στο 2.90. Λοιπόν, θα το κλείσουμε αυτό και θα επιστρέψουμε μόλις κάνω ένα restart το PC μου, γιατί αργεί λιγάκι. Λοιπόν, εδώ είμαι και πάλι. Προηγουμένως είχαμε μείνει στην inbox.html και είχαμε κάνει εγκατάσταση το Adobe Edge Inspect, το οποίο πιστεύω πως θα το δοκιμάσετε στα κινητά σας και είναι πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Λοιπόν, και πάμε αυτή τη στιγμή να φτιάξουμε την inbox.html. Θα κρατήσουμε την κλάση, όπως σας είπα, main, και οτιδήποτε θα φτιάξουμε από εδώ και πέρα θα το βάλουμε εδώ μέσα. Λοιπόν, ας φανταστούμε λιγάκι το inbox. Θα βάλουμε ένα list view μέσα στο inbox, το οποίο θα περιέχει τα email μας, και θα βάλουμε επίσης και κάποια κουμπιά τα οποία θα έχουν κάποιες ρυθμίσεις και κάποια άλλα στοιχεία που θα μας βοηθήσουν. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε το list view, πάμε στο demos και να εμφανίσουμε το list view widget, το οποίο είναι list view. Και πάμε λίγο πιο κάτω να βρούμε αυτό που μας ταιριάζει. Εδώ θα δείτε πάρα πολλά διαφορετικά list views με διαφορετικές δυνατότητες, τα οποία είναι πάρα πολύ χρήσιμα και ενδιαφέρον. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε αυτό που βλέπουμε εδώ. Μπορούμε να αντιγράψουμε αυτό εδώ και να το βάλουμε εδώ μέσα. Το σώσουμε και να κάνουμε refresh το inbox μας. Πάρα πολύ ωραία, μας έχει κρατήσει το padding αριστερά και δεξιά όπως θέλαμε και μας έχει εμφανίσει ένα list box, το οποίο μέσα περιέχει, είναι ένα UI, είναι ένα UL, δηλαδή μια λίστα, το οποίο περιέχει LI μέσα με A tag, τα οποία θα μας οδηγούν στη συνέχεια κάπου. Αυτή τη στιγμή δεν κάνουν τίποτα και έχουν και το hash symbol. Υπάρχει ένα divider, το οποίο έχει data role list divider, μια γραμμή η οποία φαίνεται ότι δεν είναι ένα κουμπί της λίστας, αλλά είναι απλώς ένα header για κάθε λίστα. Εμείς θα φτιάξουμε τη λίστα μας λιγάκι πιο ωραία και πιο εύχρηστη, η οποία θα εμφανίζεται λιγάκι αλλιώς. Θα βάλουμε στο divider μας, θα βάλουμε μία ημερομηνία, Friday, October 8, 2010, και στο παρακάτω divider θα βάλουμε μία άλλη ημερομηνία. Θα βάλουμε, ας πούμε, October 12. Λοιπόν, θα σβήσουμε το inbox και το outbox και θα το σβήσουμε όλο αυτό και αυτά. Θα φτιάξουμε καινούριο li, πάνω στο οποίο θα χτίσουμε και τα υπόλοιπα. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα li το οποίο θα εμφανίσουμε έτσι. Ωραία. Λοιπόν,
το reference της σελίδας θα μας πηγαίνει πάντοτε σε ένα mail description του inbox, οπότε θα είναι μια διαφορετική σελίδα. Πως πρώτα δεν θα βάλουμε τίποτα εδώ και εδώ θα βάλουμε, θέλουμε να μας εμφανίζεται ένα header h2 και να μας εμφανίζεται ένα p το οποίο θα έχει ένα description, το οποίο μπορούμε να το πάρουμε από το lorem ipsum, κλασικό lorem ipsum, το οποίο το lorem ipsum είναι το dummy κείμενο που χρησιμοποιούμε για να φτιάχνουμε τη σελίδα μας. Lorem, να το. Θα χρησιμοποιήσουμε λίγο κείμενο, ας πούμε την πρώτη σειρά. Ctrl-C, θα βάλουμε Ctrl-V. Αυτό θα είναι το θέμα μας στην αρχή. Μπορούμε να βάλουμε και την κλάση. Θα βάλουμε εδώ class equals subject και μάλλον είναι πολύ αυτό για subject. Πάμε να το κάνουμε ένα preview. Το F5. Ναι, είναι λίγο μεγάλο για subject όλο αυτό, οπότε θα κάνουμε λίγο πιο μικρό. Τους άλλους είναι dynamic κείμενο. Πάρα πολύ ωραία. Από κάτω θα φτιάξουμε ένα καινούριο p, το οποίο θα έχει μέσα ένα μικρό preview του email που μας έχει έρθει. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ένα μικρό preview του κειμένου και εδώ μπορούμε να βάλουμε πιο ωραία, κάνουμε strong το subject, πάρα πολύ ωραία. Θα γράψουμε αυτά εδώ και θα προχωρήσουμε παρακάτω. Θέλουμε να εμφανίσουμε και την ώρα που μας έχει έρθει το κάθε email, οπότε πηγαίνοντας λιγάκι προς τα κάτω να δούμε τι επιλογές μας δίνει, τον αριθμό, μας δίνει τις εικόνες και ήταν ακριβώς το παράδειγμα που θέλαμε προηγουμένως και το γράψουμε με το χέρι, οπότε μπορούμε να πάρουμε το view source και να δούμε λιγάκι τις διαφορές. Θα βάλουμε θα εμφανίσουμε εδώ δεξιά την ημερομηνία όπως είναι ακριβώς εδώ και θα βάλουμε και τον αριθμό των email, οπότε απλώς θα τα προσθέσουμε στα ήδη υπάρχοντα που έχουμε γράψει και θα βάλουμε ένα span class UI li count αυτό θα μπει στο list divider. Στην ουσία είναι ένα span το οποίο θα μας εμφανίζει έναν αριθμό και για να το κάνει αυτό παίρνει μια κλάση UI li count. Καταλαβαίνουμε ότι αναφέρεται στη λίστα και το εμφανίζει πάντοτε δεξιά. Πηγαίνοντας αυτή τη στιγμή στο κείμενο θα δούμε ότι το εμφανίζει κανονικά. Πάρα πολύ ωραία. Και θα εμφανίσουμε ακριβώς το ίδιο και σε αυτό εδώ το li
εμφανίζεται στη μέση, εμείς θέλουμε να εμφανίζεται πάνω. Π, εδώ είναι η κλάση που θέλουμε, τελικά είναι ένα π. Ένα π το οποίο έχει κλάση UI LISI με θα εμφανίζεται σε bold την ώρα και με ένα refresh. Μας εμφανίζει πάρα πολύ ωραία εδώ δεξιά. Νομίζω πως η περιγραφή του email θα πρέπει να είναι λιγάκι πιο μικρή, γιατί πραγματικά δεν φοράει. Δεν μου αρέσει πως εμφανίζεται. Έτσι είναι πάρα πολύ πιο ωραία. Λοιπόν, και πάμε να προσθέσουμε ακόμα μερικά εισερχόμενα. Βλέπουμε πως αυτομάτως η jQuery Mobile καταλαβαίνει πως μετά από το divider που έχουμε βάλει εδώ δεν υπάρχει κανένα επόμενο list item, οπότε αυτομάτως βάζει και corners και ένα shadow από πίσω και δεν το εμφανίζει όπως το εμφανίζει το πάνω header. Τα καταλαβαίνει από μόνο του πώς πρέπει να τα εμφανίσει. Δηλαδή μας κάνει απόλυτο styling χωρίς καθόλου να επηρεάσουμε το CSS. Οπότε μπορούμε να φτιάξουμε κάτι πάρα πολύ γρήγορα και απλά. Ας το βάλουμε αυτό, το li ακόμα 1-2 φορές και εδώ στο divider θα βάλουμε αυτό εδώ, να αλλάξουμε εδώ σε άσο και με refresh θα δούμε πως αυτή τη στιγμή εδώ υπάρχουν 2 email και εδώ υπάρχει ένα. Το κάθε από αυτά αυτή τη στιγμή δεν μας πηγαίνει πουθενά. Θα αλλάξουμε στη συνέχεια το anchor tag και θα το βάλουμε να πηγαίνει σε μια σελίδα, σε ένα mail description page, το οποίο θα μας εμφανίζει και το email. Λοιπόν, πάμε αυτή τη στιγμή να εμφανίσουμε 2 κουμπάκια. Το ένα θα είναι settings, με το οποίο ο χρήστης θα μπορεί να διαχειριστεί το δικό του email, να πατήσει settings, info, about ή να κάνει sign out από το email. Ένα κουμπί το οποίο συνήθως χρειάζεται οπωσδήποτε. Θα το βάλουμε αυτό στο header. Θα βάλουμε ένα anchor tag, θα βάλουμε ένα hash symbol και μετά θα βάλουμε data role equals button για να μας την εμφανίσει ως button. Data icon για να μας εμφανίσει ένα εικονίδιο το οποίο θα είναι το gear, στην προκειμένη περίπτωση, για να μας εμφανίσει ότι είναι για settings. Όσον αφορά τα data icons, τα icons μπορείτε να πάτε μέσα στο site, το documentation της jQuery Mobile και να πάτε εδώ αριστερά στα icons και να δείτε όλα τα πιθανά icons που μπορείτε να βάλετε. Όπως βλέπετε εδώ υπάρχουν πάρα πολλά icons. Επίσης μπορείτε να φτιάξετε και δικά σας custom icons. Είναι επιλογή σας. Εάν θα φτιάξετε μια εφαρμογή με κάποιον γραφίστα ο οποίος θα φτιάξει το UI όπως το φαντάζεται ο χρήστης ή όπως το θέλει, δεν θα χρησιμοποιήσετε το default theme του jQuery Mobile προφανώς. Αυτή τη στιγμή θα βάλουμε data icon gear. Όπως βλέπετε κάθε φορά μπαίνει data και μετά μπαίνει μια ονομασία, data role button, data icon, data insert, data divider theme κλπ. Τα οποία έχουν να κάνουν με το jQuery Mobile και συμβολίζουν κάποια attributes που χρησιμοποιεί. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε αυτό και θα γράψουμε εδώ settings/a και θα κάνουμε ένα refresh
στην σελίδα μας. Πάρα πολύ ωραία, μας έχει εμφανίσει αριστερά το κουμπί, το settings. Με anchor tag λοιπόν μπορείτε να δημιουργήσετε ένα κουμπί βάζοντας το data roll button και να εμφανίσετε και ένα εικονίδιο της επιλογής σας. Στο href βάζουμε πάντοτε hash και μετά το ID της σελίδας που θέλουμε να εμφανίσουμε ή του pop-up που θέλουμε να εμφανίσουμε ή κάποια άλλα attributes ή κάτι που καθιστά μια σελίδα για να μας το εμφανίσει ξεχωριστά. Αυτή τη στιγμή θα εμφανίσουμε ένα ID το οποίο θα λέγεται settings και θα είναι ένα pop-up το οποίο εμείς μπορούμε να το πάρουμε έτοιμο. Πηγαίνουμε στα pop-ups, πήγαμε στο pop-up widget, pop-up, και φαίνεται το PC μου κολλάει λιγάκι. Data roll equals pop-up. Υπάρχει το basic pop-up που εμφανίζεται ακριβώς πάνω από το κουμπί. Πηγαίνοντας λιγάκι προς τα κάτω, εμείς θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ, το οποίο θα κάνει και slide up. Λοιπόν, επιστρέφω πάλι σε λίγο. Θέλω να διορθώσω λιγάκι την ταχύτητα γιατί κατά γραφικό μου δεν τα πάει καλά. Λοιπόν, ελπίζω πως τώρα θα τρέχει πιο γρήγορα. Φαίνεται πως υπάρχει μια διαφορά. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το pop-up και για να το χρησιμοποιήσουμε θα πατήσουμε στο view source και θα αντιγράψουμε όπως είναι αυτό εδώ το div, το οποίο έχει data roll pop-up, έχει ID pop-up menu και χρησιμοποιεί το data theme B, το οποίο από ό,τι είδαμε είναι το μαύρο. Μέχρι τώρα εμείς χρησιμοποιούμε το άσπρο theme, το οποίο είναι το data theme A, και να εμφανιστεί αυτή τη στιγμή το pop-up υπάρχει ένα anchor tag το οποίο κάνει reference στο pop-up main, το οποίο είναι το ID του pop-up, το pop-up menu που είναι το ID του. Πάντοτε για να κάνει reference σε ένα ID πρέπει να υπάρχει ένα hash symbol από μπροστά, αλλιώς θα γράφουμε pop-up.html όπου θα μας φορτώνει την HTML σελίδα από ένα αρχείο. Αυτή τη στιγμή το pop-up αυτό θα υπάρχει μέσα στην σελίδα μας και θα το βάλουμε εδώ τέρμα κάτω μετά το footer και θα βάλουμε εδώ. Τώρα θα είναι να σχολιάζετε λιγάκι τον κώδικα για να ξέρετε τι σας γίνεται. Pop-up settings and pop-up settings και θα βάλουμε εδώ το Ctrl-V το pop-up μας, το οποίο το ID θα λέγεται settings pop και θα λέει choose an action. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ θα λέει λοιπόν, αυτή τη στιγμή για να γίνει η αναφορά στο pop-up πρέπει να βάλουμε το reference, το οποίο είναι το ID, που είναι hash settings, και να βάλουμε επίσης το data ref, αν δεν κάνω λάθος είναι το HTML, είναι data rel που λέγεται pop-up. Και το data transition που θα χρησιμοποιήσουμε. Εάν δεν βάλουμε τίποτα data transition θα μας το εμφανίσει απλά με μια απλή εμφάνιση του pop, το οποίο είναι default στην jQuery Mobile.
και θα γράφουμε slide down εμείς θα το εμφανίσουμε, γιατί θα το εμφανίσει από πάνω. Κάνουμε ένα save. Μάλιστα. Λοιπόν, πατώντας στο settings, μας το εμφανίζει από πάνω προς τα κάτω. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και είμαστε πάλι πίσω. Πάμε να φτιάξουμε το panel το οποίο θα μας εμφανίζεται όπως το list view. Λοιπόν, για να το φτιάξουμε αυτό, θα ανοίξουμε jQuery Mobile και θα πάμε στο list view widget. Θα κάνουμε το list view, θα κάνουμε το panel, widget το οποίο θα εμφανίζεται ως list view. Λοιπόν, θα φτιάξουμε ένα anchor tag το οποίο θα έχει href equals ένα panel θα είναι το menu και κάνοντας ένα refresh θα δούμε ότι είναι εδώ αριστερά και δεν έχουμε εκεί πουθενά αυτή τη στιγμή γιατί δεν έχουμε φτιάξει ένα div με ID του panel. Λοιπόν, να το κάνουμε αυτό, θα πάμε εδώ λίγο πιο κάτω και θα πάμε τον κώδικα. Λοιπόν, για να το φτιάξουμε αυτό θα πάρουμε αυτό εδώ και θα βάλουμε κάτω στη σελίδα μας στο inbox και ακριβώς εδώ το pop-up. Θεωρείται panel. Λοιπόν, copy-paste αυτό και το ID του είναι αυτό που βάλαμε προηγουμένως, το nav panel. Nav panel ID. Είναι πολύ καλό να έχουμε σχόλια μέσα στον κώδικα για να θυμόμαστε μετά από μια εβδομάδα, ίσως και ένα μήνα, τι έχουμε γράψει και τι ακριβώς θα χρησιμοποιούμε. Εάν θέλετε να προσθέσετε κάποια δικά σας σχόλια επιπλέον, θα είναι καλό να προσθέσετε γιατί χρησιμοποιείτε αυτό το panel, γιατί μπορεί να έχετε δύο panel μέσα σε κάθε σελίδα. Λοιπόν, μέσα στο panel θα φτιάξουμε μια λίστα η οποία θα έχει το δικό μας panel, μια λίστα με anchor tags η οποία θα περιέχει διάφορες σελίδες όπως θα είναι το inbox, το outbox, draft, send, trash που μπορεί να έχει το email client για τον λοιπόν τι είναι θα κάνουμε 4 τέτοια.
Λοιπόν, στο view να τελειώσουμε πρώτα με το div του panel. Έχω βάλει ότι πρέπει να υπάρχει το data roll panel για να το εμφανίζει jQuery mobile όπως ακριβώς το βλέπουμε εδώ σε αυτό το παράδειγμα εδώ ή εδώ ακριβώς στο quick links. Ένα ζωντανό παράδειγμα και θα βάλουμε εδώ data display equals overlay, όπως ακριβώς κάνει αυτό εδώ. Υπάρχουν διάφοροι τύποι όπως overlay, reveal και το push, όπου βλέπουμε τις διαφορές στο κάθε ένα από αυτά. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε το overlay, είναι πιο ωραίο κατά τη γνώμη μου. Και θα χρησιμοποιήσω ό,τι θέλετε στο δικό σας client να φτιάξετε. Overlay. Και νομίζω είμαστε εντάξει εδώ. Εάν κάνουμε ένα refresh, το menu εδώ είναι. Με το που κλικάρουμε κάπου έξω από το panel, το panel κλείνει και βλέπουμε ότι μέσα έχει τα μπουές της λίστας που έχουμε βάλει εδώ μέσα. Ας σας δώσουμε λιγάκι styling. Πρέπει να πούμε ότι αυτό είναι data roll list view, είναι και αυτό list view, data in true. Βάζοντας αυτά τα δύο attributes βλέπουμε πως μας το έχει φτιάξει ήδη με list view όπως το θέλουμε. Μόνο και μόνο βάζοντας το data roll list view. Όσοι από εσάς έχετε γράψει κώδικα CSS, ξέρετε πως για να γίνει αυτό θα πρέπει να βάλετε borders, shadows, να βάλετε τα buttons μέσα σε αυτό, το overlink και πάρα πολλά ακόμα. jQuery Mobile το κάνει για μας αυτόματα και πάρα πολύ γρήγορα. Λοιπόν, align, δεν θα είναι τίποτα στο align, θα είναι στο anchor tag, έτσι, equals. Θα φτιάξουμε μια σελίδα που θα είναι inbox.html που έχουμε. Inbox.html και θα γράψουμε inbox, θα σώσουμε και από κάτω θα βάλουμε ένα θα κάνουμε copy αυτό και θα βάλουμε outbox.html, η οποία θα είναι ακριβώς ίδια με την inbox, θα αλλάζει μόνο το content, το στήσιμο της σελίδας θα είναι ακριβώς ίδιο. Νομίζω πως και με όσα clients έχουμε δει μέχρι τώρα, Outlook, το Gmail, το Hotmail, χρησιμοποιούμε ακριβώς την ίδια λογική. Και εδώ, δεν βάλουμε και στο παρόν απολύτως τίποτα. Λοιπόν, και έχουμε εδώ θα γράψουμε Outbox. Εδώ θα έχουμε draft, send και trash. Και trash. Save. Πάρα πολύ ωραία. Να το κάνουμε ένα refresh, να δούμε πως φαίνεται η σελίδα. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω πως έχουμε πετύχει το σκοπό μας. Βλέπουμε ότι πατώντας το inbox, βρισκόμαστε ήδη στην inbox, οπότε δεν γίνεται κανένα transition, δεν αλλάζει καθόλου η σελίδα, αλλά παραμένει εδώ.
και πάμε να φτιάξουμε. Θέλω να βλέπουμε και κάποιους αριθμούς εδώ δεξιά. Ας πούμε στο inbox έχουμε 30 email, στο outbox έχουμε 40 κλπ. Γι' αυτό θα φτιάξουμε από ένα span εδώ ακριβώς, θα είναι μέσα στο anchor tag span και θα γράφει εδώ μέσα το 12, το οποίο θα είναι class UI account. Εδώ χρησιμοποιούμε data insets, data row, data display, data insert, data position, ας πούμε, και θα χρησιμοποιούμε τις κλάσεις. Τώρα πόσο πρέπει να γράψετε τον κώδικα εξαρτάται από εσάς και πόσο εύκολο θα είναι για σας να βρείτε ακριβώς τι κάνει το καθένα από αυτά διαβάζοντας το documentation του jQuery Mobile. Μέχρι τώρα εγώ βρήκα πως για να φτιάξω αυτό εδώ, τον αριθμό ο οποίος θα φαίνεται δεξιά, όπως το δούμε τώρα, αυτό γίνεται με προσθέτοντας μια κλάση. Με data δεν έχω βρει πως γίνεται. Πιστεύω ότι είναι στο χέρι σας και δουλεύουν και τα δύο το ίδιο, δεν υπάρχει καμία διαφορά στην ταχύτητα. Θα δει πολύ διαφορετικά. Λοιπόν, θα πάρουμε και το span αυτό, θα βάλουμε από κάτω. Και μπορούμε να αλλάξουμε αριθμούς. Να βάλουμε στο outbox 5, 10, 2 και 52. Κανονικές μενού και είμαστε εδώ. Πολύ ωραία. Μας εμφανίζει αυτή τη στιγμή. Εδώ δεν μας εμφανίζει τίποτα. Δεν μας εμφανίζει τίποτα, αλλά εδώ μας εμφανίζει πως δεν έχει βρει τη σελίδα, επειδή έχουμε βάλει σε ποια σελίδα παραπέμπει το link, αλλά δεν τη βρίσκει μέσα στο φάκελό μας. Είναι client και θα φτιάξουμε μια σελίδα η οποία θα λέγεται outbox.html. Πολύ ωραία. Κάνοντας τώρα αυτό, μας πηγαίνει στην outbox.html. Λοιπόν, θέλουμε επίσης να φτιάξουμε ακόμα, όταν θα το βλέπετε στο κινητό, όταν το βλέπουμε εμείς στο κινητό αυτό εδώ, δεν θα μας βολεύει πολύ, γιατί δεν θα έχουμε έναν χώρο, ο χώρος είναι περιορισμένος, οπότε δεν θα έχουμε τον χώρο για να πατήσουμε κάπου αλλού για να κλείσει. Καλό θα είναι να βάλουμε ένα κουμπί το οποίο θα κλείνει όλο αυτό το είμαστε λίγο πιο κάτω, πάλι καλά, όλο αυτό το πάνελ, και νομίζω θα φτιάξουμε ένα outbox δεν θέλει κάτι έτσι, δεν θέλει ένα tag, το δεύτερο να έχουμε close menu και το spam περιορισμό δεν θα υπάρχει καν. Save align equals root. Menu, πάρα πολύ ωραία, με close menu θα πρέπει να κλείνει αυτό
Δεν πρέπει να βάλουμε data red close. Refresh. Πάρα πολύ ωραία δουλεύει. Είμαστε πολύ ικανοποιημένοι με αυτό. Λοιπόν, νομίζω πως τελειώσαμε και με αυτό και θα πάμε αυτή τη στιγμή να φτιάξουμε την outbox HTML, μιας και είναι ακριβώς ίδια με την inbox. Θα πάρουμε τον κώδικα από την inbox, τώρα ακριβώς τον ίδιο στην outbox HTML. Θα φορτώνουμε τελείως διαφορετική σελίδα, δεν θα κρατάμε την παλιά σελίδα στη μνήμη, οπότε θα βάλουμε όλα τα inheritance και ξανά όλα τα υπόλοιπα εδώ μέσα. Καλό θα είναι να αλλάξουμε τον τίτλο, αυτό είναι το outbox και στο inbox να βάλουμε το inbox. Welcome to Gmail. Νομίζω πως το κινητό δεν θα χωράει να εμφανίζεται αυτό. Αν το βάλουμε mail στο κινητό θα φαίνεται περίπου εδώ. Οπότε θα γράψουμε καλύτερα σχέδιο το Gmail. Ωραία, ωραία. Και το προηγούμενο. Στο outbox θα γράψουμε ακριβώς την ίδια σελίδα. Εδώ θα γράψουμε outbox. Και πηγαίνοντας στην outbox μας πήγε ακριβώς την σελίδα όπως και ακριβώς την σελίδα της inbox. Εμείς την γράψαμε, βλέπουμε ότι στο panel, πατώντας στο outbox, τώρα μας εμφανίζεται με μπλε χρώμα το συγκεκριμένο μενού για να κάνει transition και είναι συγκεκριμένη σελίδα και η jQuery το καταλαβαίνει. Λοιπόν, δεν θα αλλάξουμε καθόλου το κείμενο εδώ μέσα, θα το αφήσουμε όπως είναι και θα προχωρήσουμε να φτιάξουμε το transition. Το transition ναι. Όταν εμφανίζουμε μια σελίδα η οποία είναι data transition, μήπως είναι το data transition, ναι, data transition. Μάλιστα. Όταν εμφανίζει μια σελίδα η οποία είναι external, όπως η συγκεκριμένη η outbox, νομίζω ότι έχω αντίποση αυτό που σας λέω και πρέπει να βάλω αυτό εδώ.
Ναι. Για να δούμε πώς κάνει το slide. Ωραία, αυτό είναι το transition slide. Ωραία, ωραία. Το transition slide δεν μου αρέσει καθόλου όμως, γιατί αλλάζουμε από σελίδα σε σελίδα και θα θέλουμε να δώσουμε ένα διαφορετικό transition από αυτό που κάνει εδώ. Θα πηγαίνουμε σε ένα email για να το διαβάσουμε. Οπότε θα πάμε στο transitions και μετά θα πάμε στο flip. Refresh στη σελίδα. Αυτό εδώ πρέπει να πάει παντού. Τώρα είμαστε στην outbox, θα το κάνουμε αυτό και στην inbox και κάθε φορά που θέλουμε να κάνουμε μια αλλαγή στο panel δεν μπορούμε να το κάνουμε inherit από μια άλλη σελίδα το panel, αλλά μπορούμε να εμφανίζουμε να κάνουμε την αλλαγή μόνο σε μία σελίδα και μετά να το αντιγράφουμε σε όλες τις σελίδες ξανά και ξανά. Έτσι θα είναι πολύ πιο εύκολο για να γίνεται πάντα η αλλαγή στο content του panel. Πάμε στο inbox. Είναι πολύ μεγάλη σελίδα, αλλά εάν την μικρύνουμε λίγο, πήγαμε στο outbox, βλέπουμε ότι κάνει αυτό εδώ το transition to flip. Λοιπόν, θα το αφήσουμε σε flip αυτή τη στιγμή και θα προχωρήσουμε στο επόμενο βίντεο στο mail description του κάθε mail που θέλουμε να διαβάσουμε. Επίσης θα βάλουμε μέσα και τις ενέργειες για να μπορούμε να απαντήσουμε σε ένα email ή να το αποθηκεύσουμε στα drafts ή να το σβήσουμε.